Tag, verehrte Zuschauer. Die Zeitungen von Griechenland zwischen Bildern. Feuerwehrleute entdecken mehr und mehr verbrannte Leichen. Bei den verheerenden Waldbränden kamen bisher 44 Menschen ums Leben. Ce samedi matin, la Grèce est en état de choc. Dans les montagnes du Péloponnèse, de nombreux villages ne sont plus que ruines et que cendres. Beaucoup de ses habitants ont tout perdu, mais heureusement sont toujours en vie. D'autres n'ont pas eu cette chance. Ces dernières 24 heures, les incendies ont fait officiellement 41 morts, dont une femme et ses 4 enfants. Les rinakia δεν μυρίζουν πια. Οι πεταλούδες δεν οργώνουν τον αέρα. Δεν σπέρνουν μουσικές στα αγριοπούλια. Όλα θερίστηκαν. Λαδιά, κυσί, άβρες κορμιών που αλώνιζαν με κυνηγητά και γέλια γύρω από δέντρα χορευτές. Στο ρυθμό του κύματος που γινόταν αφρός, αμμουδιά, θυμάρι, πεύκα, χάδι. Όχι, άλλα κορμιά δεν θα ξαναξαπλώσουν στις πευκοβελόνες. Άλλα κορμιά δεν θα ξανανεβούν στα δέντρα να προσευχηθούν με χέρια ανοιχτά, έτοιμα να πετάξουν. Δεν θα ξαναγκαλιάσουμε αυτά τα δέντρα, να πούμε το παράπονό μας και να γλύψουμε το ρετσίνι τους. Τσουρουφλισμένα και λαϊδήματα, όνειρα πυρπολημένα, τα μονοπάτια μαύρα, η θάλασσα πανθρακωμένη, καπνός θανάτου σε μυαλά καμένα, μέρα τέφρα και το φως στάχτηκε αυτό. Μας πήραν τη φωτιά. Τη φωτιά που ανάβαμε όταν όλα γύρω ξεραίνονταν και πάγωναν. Τη γράφαμε σε τείχους και λεωφορεία. Μια λέξη μόνο το σύνθημά μας, δεν χρειαζόταν υπογραφή. Η φωτιά φούντωνε στην καρδιά μας και φλόγιζε από μέσα το κρανίο μας, ανεβάζοντάς το σαν αερόστατο πολύχρωμο προς τον ήλιο. Χορεύαμε γύρω της στην ακτή του φεγγαριού, ουρλιάζοντας από έκσταση. Φωτιά τώρα μας καίει, μας καίνε. Εμάς που τίποτα δεν ονειρευτήκαμε τόσο πολύ όσο την άψη από μια θέρμη φωτεινή. Κι όμως δεν μας ανήκει πια. Τρέξτε μακριά της να σωθούμε. Πώς θα σωθούμε χωρίς αυτήν σε έναν κόσμο φτιαγμένο από φωτιά? Στον κόσμο αυτό που τίποτα άλλο δεν τον ορίζει παρά φωτιά, φωτιά. Όχι, δεν θα την πάρουμε πίσω. Πάει, πέρασε για μας. Κλεμμένη την είχαμε από θεούς και μας την παίρνανε διαβόλοι για να ανάβουν τα καζάνια τους. Στη μισή ζωή μας την πουλάγαμε για να έχουμε να την αγοράζουμε στην υπόλοιπη μισή. Άλλο είναι δυο μισές ζωές κι άλλο μια ολόκληρη που μέσα της και η δικιά μας φλόγα. Όσο και να τη σβήναμε, όσο και να το καίγαμε, ένα κομμάτι ήλιος κυλάει στο στέρνο μας, το υγρό μας πυρ, κουκούτσι του φρούτου που πάνω του ζούμε, ο ήλιος μας. Ίσως κι αυτός να μην γνωρίζει το πώς και το γιατί που διαφεύγουν έφυπες ταξιανθίες, στροβιλιζόμενες από μάτια σε μάτια, σε ρόγες γλυκές, στάλες γεμάτες ουράνια βέλη και τόξα. Ο ήλιος αντάρτης, ο αλήτης ήλιος, σπέρνει το ίνε του όπου περνά και χώνεται, τρυπώνει να μας βρει, να μας γλιτώσει από τη λύθη. Αυτή τη φορά δεν θα ξεχάσουμε. Ο ήλιος τρέφεται από μας, από την αλήθεια μας. Ο ήλιος τρέφεται από την αλητεία μας. Κι αν οι πυρές πυκνώσουν, κι αν μας απαγορέψουν να μιλάμε πια γι' αυτόν, θα είναι εδώ, μαζί μας.
Περιμένει τη στιγμή να μας ξυπνήσει πάλι, όπως περιμένει ο σπόρος κάτω από τις βρεγμένες στάχτες, τη στιγμή που θα χυμίξει να βγάλει γλώσσα στην πραγματικότητα. Ο σπόρος, εικόνα και ομοίωση. Το τραγούδι του ξεσηκώνει τις οντότητες που κοιμούνται γύρω του και μια πάνω στην άλλη σκαρφαλώνουν προς τον ουρανό. Ο σπόρος αυτός φτερούγησε μέσα από το όνειρο της πεταλούδας στο ξέφωτο που χόρευαν γυμνές οι νύμφες όταν κυκλώθηκαν από τις φλόγες, έτσι ώστε να μην απορεί κανείς πώς γίνεται να νιώθει μαζί ένα τόσο αιμοβόρο, απέραντο μίσος, μια τόσο παράφορη, απίθμενη αγάπη. Μέσα από τον υπόγειο παφλασμό τους σκάει ένα βλασταράκι θέληση. Ας κολυμπήσουμε στο ποτάμι που μας διασχίζει. Το δάκρυ μας ας πέσει στο χώμα.